Μου λες, εσύ φύγες στα δόντια. Γιατί Θες τόσο κουτουλιά για να δω και φρέτσα λαμάνα. Να σε πάρω κι αν σας πάρω. Να σε πάρω κι αν σας πάρω. Να σε πάρω κι αν σας πάρω. Να σε πάρω κι αν σας πάρω και να σε πάρω. Και σαλάμι. Μα, θέλετε σαλάμι. Τι κάνεις εκεί ρε χαμένε. Το κάνω αέρο συνήθεια. Μην το χτυπάς ρε το σαλάμι. Το χτυπάω γιατί πήρε πολύ αέρα. Έτσι θα το κάνω σαλάκα. Μια σκούπα βάζε. Βάζε τη σκούπα η φρομιάρα. Ρε μην μιλάς έτσι για τους πελάτες. Σιγά την πελάτη. Ρε στο διάβολο τα μισιά μου καπτελελάτε. Τι έχω καπτελελάτε. Μη με σπρώξιμένα, μη με σπρώξιμένα, τσατίζουμε! Μένω να πάρουμε το καλό, πάρουμε, μένω με το καλό. Να γίνω μούσα με τις θερήσεις, να γίνω πιπί και με σπάς. Να γίνω χάσα, να μου χάσα αγί. Και χάρη που χτύψε το τηλεφούν και χάρη που